Συναγωνιστές, πατριώτες, ακόμα τζαμί στην Αθήνα δεν έχει χτιστεί και δεν θα χτιστεί. Το ζητάνε από την κυβέρνηση του Καραμανλή, του Νοθρού, οι Αμερικάνοι από το 2004. Είναι 2009 και ακόμα δεν το έχουν κάνει και δεν θα το κάνουν. Το τζαμί είναι σύμβολο της κατάκτησης. Το τζαμί δεν χρειάζεται για να προσευχηθούν οι καλοί άνθρωποι που λέει ο Δήμαρχος Λαφρέων. Κανένα ανθρώπινο δικαίωμα. Εμείς δεν τους είπαμε να μην προσεύχονται. Εμείς δεν τους είπαμε να μην πιστεύουν στο Θεό που θέλουν. Είναι ελεύθεροι να κάνουν αυτό που πιστεύουν. Εμείς όμως δεν έχουμε καμιά υποχρέωση να τους χτίσουμε τζαμί. Δεν έχουμε καμιά υποχρέωση να δημιουργήσουμε το κέντρο που θα συγκεντρώνονται οι τρομοκράτες, σαλαφιστές, βαχαμπιστές και δεν ξέρω τι άλλο της Σαουδικής Αραβίας και του Κατάρ. Ούτε στον Ελαιώνα, ούτε πουθενά, σε τούτη την πατρίδα δεν θέλουμε τζαμιά. Ούτε στον Ελαιώνα, ούτε πουθενά, σε τούτη την πατρίδα δεν θέλουμε τζαμιά. Ούτε στον Ελαιώνα, ούτε πουθενά, σε τούτη την πατρίδα δεν θέλουμε τζαμιά. Ο Ισλαμικός ριζοσπαστισμός, αυτό που ζούμε σήμερα στη Στοκχόλμη, αυτό που είδαμε να γίνεται στο Λονδίνο, αυτό που ακούσαμε ότι έγινε στο Παρίσι, οι σφαγές που βλέπουμε στη Συρία, όλα αυτά είναι δουλειά της Σαουδικής Αραβίας και του Κατάρ. Αυτό που θέλουν να μας πούν οι διάφοροι ρουφιάνοι του διεθνούς τραπεζικού συστήματος ότι είναι το μετριοπαθές Ισλάμ, οι καλοί άνθρωποι. Αυτοί είναι τα καθάρματα. Αυτοί είναι τα καθάρματα. Και για αυτούς θέλουν να χτίσουν το τζαμί. Το τζαμί θα γίνει το κέντρο των τρομοκρατών στην Αθήνα. Γι' αυτό δεν θα γίνει ποτέ τζαμί. Γιατί δεν θέλουμε τρομοκράτες στην Αθήνα. Και η Αθήνα δεν ήταν ποτέ μουσουλμανική πόλη. Σαμαρά Καμίνη, τζαμί στον Ελαιώνα, δεν πρόκειται να γίνει. Σαμαρά Καμίνη, τζαμί στον Ελαιώνα, δεν πρόκειται να γίνει. Σαμαρά Καμίνη, τζαμί στον Ελαιώνα, δεν πρόκειται να γίνει. Το τζαμί στον Παρθενώνα, οι δικοί μας, οι παππούδες μας, τον κρεμίσαν. Από εδώ τους διώξαμε. Πολεμήσαμε και δεν έμεινε Τούρκος. Δεν θα ξανάρθουν να καταλάβουν την Αθήνα. Και δεν θα κάνουν τζαμί στην καρδιά της αρχαίας Αθήνας. Δεν πήγανε έξω στα βουνά, στην καρδιά της αρχαίας Αθήνας. Δεν θα το κάνουν ποτέ. Σαμαρά Καμίνη, τζαμί στον Ελαιώνα, δεν πρόκειται να γίνει. Σαμαρά Καμίνη, τζαμί στον Ελαιώνα, δεν πρόκειται να γίνει. Σαμαρά Καμίνη, τζαμί στον Ελαιώνα, δεν πρόκειται να γίνει. Σήμερα βλέπετε εδώ μαζεμένους λίγους πρωτοπόρους εθνικιστές αγωνιστές. Αύριο θα είμαστε διπλάσιοι, μεθαύριο θα είμαστε δεκαπλάσιοι και δεν θα μπορέσουν ποτέ να πάρουν οι μουσουλμάνοι την πόλη μας. Όσοι είναι εδώ παράνομοι και τα παιδιά τους, είδατε τώρα η UNESCO λέει έχουμε 400.000 παιδιά δικά τους που τα φέρνουν εδώ, να πάνε στην πατρίδα τους να τα προστατεύσουν οι κυβερνήσεις τους και οι λαοί τους. Εδώ εισαγόμενα μουσουλμανόπαιδα δεν θα κρατήσουμε. Λεφτά για τα σχολεία και όχι για τζαμιά. Λεφτά για τα σχολεία και όχι για τζαμιά. Λεφτά για τα σχολεία και όχι για τζαμιά. Όταν είμαστε στο Συμβούλιο της Επικρατείας, ούτε ένας νόμιμος μουσουλμάνος δεν υπάρχει στην Αθήνα που να ζήτησε από το Υπουργείο Παιδείας να χωροθετήσει τον τζαμί.
γραμμή. Είναι απόλυτα παράνομη η απόφαση. Σύμφωνα με τον δικό τους νόμο. Χρειάζεται ένα αίτημα 5 πολιτών. Ούτε 5 δεν υπάρχουν. Ούτε 5. Νόμιμοι. Νόμιμος και μόνιμος κάτοικος της Αθήνας, μουσουλμάνος, δεν υπάρχει κανένα. Γι' αυτό δεν έχουν κανένα δικαίωμα. Οι παράνομοι έχουν παράνομα τζαμιά. Δεν πήγαμε να τους τα κάψουμε. Εμείς αποδεχόμεθα την ανεξαρτησία. Δεν τους κάναμε προσιλητισμό. Ας πάνε να κάνεις προσιλητισμό στη Σαουδική Αραβία. Θα σε κρεμάσουνε. Δεν θέλουμε τζαμιά, δεν θέλουμε Σαρία, θέλουμε Ελλάδα και Ορθοδοξία. Δεν θέλουμε τζαμιά, δεν θέλουμε Σαρία, θέλουμε Ελλάδα και Ορθοδοξία. Δεν θέλουμε τζαμιά, δεν θέλουμε Σαρία, θέλουμε Ελλάδα και Ορθοδοξία. Άκουσα και ένα ρουφιάνο δημοσιογράφο που έλεγε ότι έχουμε Μητρόπολη στο Κατάρ. Ο Μητροπολίτης Κατάρ είναι φίλος μου από το Βελιγράδι. Σε υπόγειο τον έχουν. Η εκκλησία στο Κατάρ είναι στο υπόγειο. Και λένε ότι δεν υπάρχουν λεφτά. Κάποτε θα τη χτίσουν. Σε υπόγειο τον έχουν. Σε Μποτρούμι στο Κατάρ. Στη δημοκρατία που πάει ο Σαμαράς. Και τους υπόσχεται ότι θα κάνει το τζαμί εδώ. Το Κατάρ και η Σαουδική Αραβία χρηματοδοτούν τους τρομοκράτες στη Συρία. Αυτούς τους τρομοκράτες θα φέρουν εδώ. Και πριν τους φέρουμε, λέμε σε όλους και αυτούς που δεν μας ακούνε σήμερα, αλλά θα μας ακούσουν αύριο. Αθήνα, ξύπνα! Η Στοκχόλμη καίγεται!